σας, είμαστε οι Casbah από το blog Ελληνικού. Εγώ είμαι ο Βασίλης. Εγώ Δημήτρης. Και εγώ Αλέξα. Και μπορείτε να μας ακούτε κάθε Σάββατο 12 με 2 το βράδυ με μουσική ροκ για όλα τα γούστα. Αλόχα! Είμαστε η Ντάκια και είμαι η Ιωάννα. Είμαι η Νίκη. Είμαι η Μπίλη. Είμαι η Έλτα. Και συντονιζόμαστε Κάθε δεύτερη Παρασκευή, 12 με 1, στο European School Radio. Είμαστε η Duck Yeah παρά με τους Casbah. Πάλι τα ίδια. Μόλις γυρίσαμε από We Will Rock You των Queen. Και να πούμε για την ψηφοφορία που γίνεται στο radioaward.gr και ψηφίζετε Duck Yeah, ναι! Όχι βέβαια, όχι βέβαια. Και λίγο Casbah. Και λίγο Casbah. Και συγγνώμη, και τώρα που μίλησαν τα γατιά να μιλήσουν οι κυθρίλοι, να πούμε ότι ψηφίζουμε και Casbah. να το πετάξω. Και Casbah. Λοιπόν, ακούσαμε το We Will Rock You των Queen, λοιπόν, όπως μας είπε και η φίλη Νίκη. Ναι. Και τώρα πάμε να ακούσουμε το Carlos Santana, το Smooth. Ένας από τους καταπληκτικότερους κιθαρίστες. Φτάνει, ας το ακούσει Πάντα πάλι. με κόβουν.